Τι θα μας φέρεις να φάμε σήμερα? Απελπίστηκα. Γιατί? Όλο καΐδες, Σας φέρνω καρύδι, σας φέρνω ψάρια. Πού είσαι τα παπούτσια μου να σας φέρω και ψωμί. Εντάξει όμως, να σου πω συγγνώμη. Σπαλιάρα, περίμενε τώρα, έτσι. Εντάνω, εντάξει, έχεις δίκιο. Φίλε όμως, εντάξει, είναι ο σάρτης της καρύδας, το κάθε δεν τα σφάζει. Εντάξει, αυτό σας βοηθάει, φάζει. Εγώ τα βρίσκω και αυτό σας φάζει. Εγώ βρίσκω τα ξύλα, ξέρω εγώ, φτιάχνω την παράγα γι' αυτό, εντάξει, εσύ τα βρίσκεις. Κοίτα να δεις, είμαι ικανός εδώ στο χώμα να βρω και πατάτες. Ευρυδίκη, πού είσαι? Το πιστεύεις? Το πιστεύεις? Τι? Ότι μέσα στο χώμα να βρω πατάτες. Αφού είσαι Ντάνος, Ντάνο. Παλιά, το πιστεύεις? Όχι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύεις? Όχι. Μαλάκα με τον Ντάνο μιλάς τώρα. Αμάν! Ορίστε! Έλεος, Αμάν! Χριστός η Παναγία. το τηγάνι. Ορίστε! Δεν βρήκα πατάτες. Ντάνος είναι αυτός. Απίστευτο. Τι ψάχνει να δεις? Απίστευτο. Ντάνος μιλάει. Παναγία μου. Ορίστε και πατάτες. Να σου πω, Κάτι άλλο, μόνο πατάτες. το κάνω έτσι, τίποτα. Είμαι ικανό να βρω και πορτοκάλι εδώ μέσα. Και βαλέτζα. Άσε ρε Ντάνο τώρα. Δεν το πιστεύεις? Όχι. Δεν το πιστεύεις? Όχι, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Από εκεί, βασάλ, μπερδεύτηκα και αυτό. Το σφαλιάρας. Σπαλιάρα. Ντάνος μιλάει, αφού ξέρει. Σύντομα. Ντάνος μιλάει. Τι λέω? Κοίταξε να δεις, ο Ντάνος είναι τρελός. Ο Ντάνος είναι τρελός. Καταρχάς, έχει πάρει τις καλύτερες νίκες. Ο Ντάνος, ποιος ο Ντάνος εδώ. Και τώρα μιλάμε εμείς. Και δεν θα μπορεί να βρει πορτοκάλια ή πατάτες. Έλεος να. Ορίστε, βρήκα πατάτες μέσα στο χώμα. Και βαλέτσα. Τις φύτεψε κανένας? Όχι. Θα βρω και πορτοκάλια εδώ μέσα. Ορίστε. Απίστευτο. Τι έχετε να πείτε? Τίποτα, έχω μείνει άνθρωπο. Το μου κάνω σιγά το λέω.